Γεια σας, με λένε Killer Broker και αυτός είναι ο ξάδερφός μου. Εγώ είμαι ο Κοτσός Αύρος, ο Μπιτζής. Εδώ που είμαστε είναι το Skyblock και θέλουμε να σας δείξουμε πώς, Ναι. Μίλα εσύ και μιλήσω. πώς φτιάχνουμε ένα σπίτι εδώ πέρα στην αρχή. Ωραία. Αυτά που βλέπετε εδώ πέρα είναι λίγο αρχικά, εντάξει, αυτά τα βρήκα κάπου. Εδώ είναι το σπίτι μας. Είναι κάτι πρόχειρο γιατί τώρα σχεδόν το αρχίσαμε το Skyblock. Ναι. Να πω και εγώ κάτι. Ναι, μπορείς να πεις. Σε αυτό το server ξεκινήσαμε YouTube κανάλι που θα δείχνουμε πώς παίρνουμε και καλά ουσιαστικά survival games στο Skyblock. Γαμάτο πράγμα, ναι. Και δεν έχουμε βρει ακόμα όνομα. Άμα δείτε το βίντεο, γράψτε μας τίποτα στα comments να μας πείτε. Αυτά. Είμαστε αρχικοί. Είμαστε αρχικοί YouTubers. Τότε αρχίσαμε, είμαστε καινούργοι. Μπορεί να μας βρίσκετε κάτω στα comments, αλλά θα φτιαχτούμε. Επίσης βίντεο. Από εδώ Κοτσόσαυρε. Από εδώ που συνεχίζουμε, παντού βασικά γύρω μας υπάρχουν νησιά που το έχουν πάρει άλλοι άνθρωποι. Σοβαρά. Ναι, το ψάξα. Κύρα, πάτα fly mode. Fly, γράψε fly. Πετάω. Πετάω. Κύρα, άμα πας γύρω από το σπίτι μας, θα δεις ότι you are living, ξέρω. Ναι. Εντάξει, τα λέμε, θα το πούμε σε ένα βίντεο. Ναι, όντως. Πώς το βγάζεις? Fly νομίζω. Ναι. Fly. Άντε, γεια σας και θα φτιάξουμε καινούργια βίντεο. Γεια σας, δεν τελειώσαμε. Γεια σας, Οκ, γεια.